Καλώς ήρθατε στο βίντεο αντίδρασης νούμερο 1. Πάμε απευθείας. Το πρώτο βίντεο είναι με μια χοντρή γάτα που προσπαθεί να μπει μέσα σε ένα βάζο. Τελικά τα κατάφερε, αλλά το πώς δεν το ξέρω. Πάμε να δούμε το βίντεο. Όταν το είδα, έμεινα άφωνος. Καταρχήν, τη στιγμή που μπαίνει μέσα στο βάζο, μ' αρέσει που ανοίγει τα πόδια. Μπαίνει μέσα και τα ανοίγει έτσι. Είναι και ουρά και φαίνεται λες και είναι σκαμπό. Άμα το γυρίσει ανάποδα και κάθεται η γάτα έτσι, λες θα φαίνεται σαν σκαμπό. Έλεος. Το πώς χώρεσε ρε φίλε. Το είδατε το βάζο. Το είδατε. Πώς χώρεσε. Πάμε στο δεύτερο βίντεο. Το δεύτερο βίντεο είναι με 6 αγόρια που οι 5 νομίζω, μπορεί να είναι και λιγότεροι, έχουν ξαπλωθεί στον δρόμο και ο ένας έχει το ποδήλατο και θα προσπαθήσει να τους περάσει από πάνω. Όμως η τύχη δεν ήταν μαζί του. Δυστυχώς. Πάμε να δούμε το βίντεο. Πλάκα μου κάνεις. Σοβαρέψου. Θα προσπαθείς να πηδήξεις 5 άτομα με μικρή φόρα και με σκατά ποδήλατο. Ρε, πας καλά. Τι λέει ρε. Ήρεμα. Πάντως με μικρή ταχύτητα όρμησε. Κολοτούμπα. Πώς θα το πούμε. Να τον ονομάσουμε υπτάμενο ποδηλάτη. Κολοτούμπα. Ο υπτάμενος ποδηλάτης πάει να κάνει. Όμως έπεσε και του ήρθε το ταβάνι. Ό,τι να λέω. Το θέλουμε και το χυμό μας. Αυτά. Αν σας άρεσε το βίντεο, like και subscribe. Τίποτα άλλο. Θα συνεχίσω το κανάλι. Ευχαριστώ. Bye.